Αντιλαμβανόμαστε όλοι μας ότι η χώρα περνάει μία από τις πιο κρισιμότερες στιγμές της νεότερης ιστορίας της. Σήμερα το πολιτικό διακύβευμα για τη χώρα δεν είναι μόνο η αντιμετώπιση της κρίσης και των οικονομικών ζητημάτων, τα οποία σαφέστατα τις δημιουργούν βασάνους, αλλά είναι το να παραμείνει αυστηρά μέσα στον σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσα στην Ευρωζώνη. Γιατί αυτό το γεγονός δεν ήταν μόνο αποτέλεσμα καλών πολιτικών, αλλά ήταν αποτέλεσμα μεγάλης προσπάθειας των πολιτών της. Πάνω και κύρια από τη βασική πεποίθηση η μια γενιά να παραδίνει στις επόμενες γενιές καλύτερες προοπτικές, αισιοδοξία και ελπίδα. Αυτό λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι η μόνη κοινή αποδεκτή εθνική κόκκινη γραμμή. Μια εθνική κόκκινη γραμμή από όλους τους πολιτικούς χώρους που οφείλονται να την σέβονται και να την διαφυλάττουν ως κόρην οφθαλμού. Η κυβέρνηση πήρε μια πρωτοβουλία μέσα στα όρια και στο πλαίσιο της δημοκρατικής λειτουργίας και πρότεινε δημοψήφισμα για την επόμενη Κυριακή. Οι όροι του δημοψηφίσματος δεν είναι καθαροί. Το ερώτημα δεν είναι καθαρό, δημιουργώντας ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στους ίδιους τους πολίτες. Από την άλλη πλευρά, η πρωτοβουλία της κυβέρνησης αποτελεί και ένα σημαντικό πολιτικό δεδομένο, το οποίο στην απλή πολιτική γλώσσα λέει το εξής. Οι πολιτικοί ως όφυλαν να κάνουν δεν παίρνουν αποφάσεις και προσπαθούν στην δική τους αδυναμία, τη δική τους αδυναμία, να τη μεταφέρουν μέσα στις πλάτες των πολιτών. Αλλά όσες φορές έχει επιχειρηθεί στα ιστορικά δεδομένα αυτής της χώρας, αυτό αποτελούσε μια σημαντική, δυσμενή εξέλιξη για την αντιμετώπιση των κρισίμων πολιτικών θεμάτων της χώρας. Στο ερώτημα του δημοψηφίσματος, όχι μόνο μέσα στα πλαίσια μια στενής παρακολούθησης του ερωτήματος, αλλά στην ευρύτερη πολιτική του απήχηση, ασφαλώς για τους πολίτες της Πελοποννήσου δεν μπορεί να υπάρχει καμία άλλη απάντηση από το ναι. Και δεν μπορεί να υπάρχει καμία άλλη απάντηση από το ναι, γιατί όλα αυτά τα χρόνια εργαστήκαμε όλοι μαζί σε αυτή την περιφέρεια για να δημιουργήσουμε αυτό που θεωρούσαμε συγκριτικό της πλεονέκτημα. Να μετατρέψουμε την Πελοπόννησο σε μια ευρωπαϊκή περιφέρεια που να σκέπτεται και να συμπεριφέρεται σύμφωνα με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Και αυτό νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να το ανατρέψει για την Πελοπόννησο. Ό,τι και να γίνει στο μέλλον, η Πελοπόννησος έχει χαράξει το δικό της τον δρόμο. Θα παραμείνει μια αυστηρά ευρωπαϊκή περιφέρεια, μια περιφέρεια όμως που μέσα από την λειτουργία της Ευρώπης θα παλεύει πάντοτε για την βελτίωση των ευρωπαϊκών θεσμών, αλλά και για την εμπέδωση της δημοκρατικής της λειτουργίας. Μια περιφέρεια που πιστεύει ότι το μέλλον της και η προοπτική της είναι μόνο ο ευρωπαϊκός της προσανατολισμός. Και αυτόν δεν θα αφήσουμε σε κανένα να το βάλει σε κίνδυνο. Είναι φανερό πλέον
ότι η ακραία ευρωπαϊκή συντηρητική Ευρώπη ταυτίζεται εν πολλοίς με απόψεις και σκέψεις της σημερινής ελληνικής κυβέρνησης, θέλοντας να δημιουργήσει ιονή προβλήματα προς όφελος αυτών που με ιδιοτέλεια είχαν δει πάντοτε το μέλλον της Ευρώπης. Και είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή λείπει το όραμα και οι μεγάλες πολιτικές από την Ευρώπη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι εμείς οφείλουμε και μπορούμε να πάρουμε πρωτοβουλίες που μας τρέφουν ακριβώς στην αντίθετη μεριά. Στη μεριά της υπερσυντήρησης και στη μεριά της ωφελίας συγκεκριμένων οικονομικών, πολιτικών και κοινωνικών συμφερόντων. Γι' αυτό και είμαι πεπισμένος ότι οι πολίτες της περιφέρειας Πελοποννήσου θα απαντήσουν ακριβώς απέναντι σε αυτά που τεκταίνονται όλοι αυτοί οι σκοτεινοί κύκλοι και στο εσωτερικό αλλά και στην ίδια την Ευρώπη. Το αποτέλεσμα της Πελοποννήσου, των πολιτών της Πελοποννήσου στο ερώτημα θα είναι ασφαλώς ένα δυναμικό πολιτικό μήνυμα ότι εδώ δεν αστειευόμαστε. Δεν παίζουμε ούτε με το σήμερα, ούτε με το αύριο, ούτε με το μέλλον των επόμενων γενιών. Εδώ είμαστε υπεύθυνοι, εδώ είμαστε ψύχρεμοι, εδώ είμαστε νυφάλιοι, εδώ έχουμε συγκροτήσει ένα όραμα για το μέλλον της περιφέρειάς μας και των ανθρώπων μας. Ακούω ότι τη χώρα μας θα την επισκεφτούν διάφοροι Ευρωπαίοι ηγέτες, επικεφαλής διαφόρων θεσμών, για να συνηγορήσουν για τη μία ή για την άλλη κατεύθυνση. Θεωρώ παντελώς απαράδεκτο το να υπάρξει μια τέτοια διαδικασία, μια διαδικασία εμπλοκής επιφανών εκπροσώπων των ευρωπαϊκών θεσμών στα εσωτερικά θέματα της χώρας μας. Υπερβαίνει κάθε δημοκρατική λειτουργία, δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερη σύγχυση και αυτό νομίζω ότι οφείλουν να το κρατήσουν και να το προσέξουν όσοι κορίωθαν. Θα ήθελα λοιπόν για άλλη μια φορά να επαναλάβω ότι το μέλλον της Πελοποννήσου, το μέλλον της χώρας είναι αυστηρά συνδεδεμένο, ανεξάρτητα από τις πολιτικές και χρονικές συγκυρίες, με μια ισχυρή Ευρώπη, με την Ευρώπη των λαών και των εθνών, με την Ευρώπη που είναι σύμφωνη με το όραμα των πρώτων ευρωπαϊστών ηγετών. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν θα κάνω ερωτήσεις. Να κάνω. Πριν από λίγο ο κύριος Γιούγκερ είπε ότι νιώθει προδομένος από την ελληνική κυβέρνηση και υποστήριξε ότι ποτέ δεν υπήρξε τελεσίγραφο. Θέλω λοιπόν, επειδή είστε Ευρωπαίος πολιτικός και με μεγάλη εμπειρία, θέλω να μου πείτε πώς χαρακτηρίζετε τη στάση του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του κ. Τούσκ, όταν στο Συμβούλιο Κορυφής είπε τελείωσαν τα ψέματα στον Έλληνα Πρωθυπουργό. Μήπως οι Ευρωπαίοι πρέπει να αντιληφθούν ότι η Ευρώπη οικοδομήθηκε σε κανόνες αλληλεγγύης, δημοκρατίας και σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γιατί στη χώρα μας έχουμε, μάλλον στην Τρίπολη, έχουμε 800 οικογένειες που ζητίζονται από το πρόγραμμα της Μητροπόλεως και έχουν έρθει σε αυτή τη δεινή θέση εξαιτίας των νεοφιλελεύθερων πολιτικών που εφάρμοσαν οι κύριοι αυτοί της Ευρώπης που θα έρθουν να υποστηρίξουν στη χώρα μας το ναι. Κοιτάξτε, θα πρέπει να είμαστε πολύ ειλικρινείς και πολύ αυτοκριτικοί. Η χώρα μας οδηγήθηκε εδώ λόγω πολιτικών επιπόλαιων και επικίνδυνων. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μέσα στα πλαίσια
της συνεχούς επαφής και του διαλόγου, αλλά και της λειτουργίας των ευρωπαϊκών θεσμών, δεν θα πρέπει να υπάρχει μία συνεννόηση και ένα πλαίσιο συμφωνίας. Δεν ξέρω ακριβώς ποιο είναι το προσωπικό παράπονο, αλλά ξέρω όμως και είμαι πεπισμένος ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να προχωρήσει με τα παράπονα της ένθεν ή εκείθεν πλευράς. Και σε καμία περίπτωση εγώ δεν θα συνηγορήσω ούτε υπέρ του ενός ούτε υπέρ του άλλου. Κρατάω όμως αυτό που είπε ο κύριος Πρωθυπουργός στην ομιλία του στη Βουλή, επενώντας την συνεργασία που είχε με τον κύριο Γιούγκερ. Σε περίπτωση που αποφασιστεί ένα όχι των άλλων, ποια θεωρείτε μετά ότι πρέπει να είναι η συνέχεια? Πρέπει να προχωρήσουμε σε εκλογές, πρέπει να συνεχίσει η κυβέρνηση και σε περίπτωση που οι πολίτες αποφασίσουν ότι δεν θέλουν αυτή τη δανειακή σύμβαση, τι πάλι θεωρείτε ότι θα γίνει? Θα ήθελα να κάνω δύο παρατηρήσεις στο εύστοχο ερώτημα. Πρώτα και κύρια, δεν θέλω να προκαταλάβω το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, για το οποίο οι υπεύθυνοι και αρμόδιοι είναι μόνο οι πολίτες. Στο υποθετικό ερώτημα θέλω να πω ξεκάθαρα την άποψή μου. Οι πολιτικές υπηρετούνται από αυτούς που τις πιστεύουν. Όταν λοιπόν δεν πιστεύεις μία πολιτική, είσαι πολύ αδύνατος να την πραγματώσεις. Τώρα, ως προς το προκείμενο, αυτό το λέω για την περίπτωση της ασυμμετρίας και της ασυμφωνίας μεταξύ της πρότασης της κυβέρνησης και του αποτελέσματος. Εάν το αποτέλεσμα είναι όχι, τότε θα υπάρξει μεγάλο πρόβλημα. Και θα υπάρξει μεγάλο πρόβλημα γιατί το επιχείρημα ότι θα έχουμε καλύτερη διαπραγματευτική θέση δεν ισχύει. Το σημερινό κυβερνητικό σχήμα είναι εκλεγμένο με νοπή εντολή για διαπραγμάτευση στην κυβέρνηση και στο κυβερνητικό σχήμα, στην συγκυβέρνηση. Εάν υπάρχει αδυναμία περαίωσης αυτής της διαπραγματευτικής δυνατότητας, αντιλαμβάνεστε πολιτικά τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Προσφυγή στους πολίτες. Προσφυγή στις κάλπες. Το όχι δεν μπορεί να αξιοποιηθεί με δεύτερες και τρίτες κρυφές σκέψεις. Γιατί δυστυχώς σε αυτόν τον τόπο, επειδή ποτέ κανένα κυβερνητικό σχήμα, κανένα κόμμα δεν είχε σε όλη αυτή τη διαδρομή ένα ξεκάθαρο σχέδιο για τον τρόπο αντιμετώπισης των ζητημάτων και των προβλημάτων, άφηνε πίσω του ένα μεγάλο κενό. Και αυτό το πολιτικό κενό δημιουργούσε κρυφές ατζέντες. Εύχομαι και θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχουν κρυφές ατζέντες. Εάν υπάρχουν όμως, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και πολύ επικίνδυνες για την πορεία αυτής της χώρας. Επειδή ο κύριος Γιούνκερ ζήτησε από τους Έλληνες πολίτες να ψηφίσουν ναι, γιατί το ναι είπε θα είναι ναι στην Ευρώπη, το όχι Είμαι είναι ξεκάθαρος. εκτός Ευρώπης. Είμαι ξεκάθαρος. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Είμαι ξεκάθαρος. Αυτό το θέμα αφορά μόνο τους Έλληνες πολίτες και κανένας υψηλόβαθμος τέλεχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί να παρεμβαίνει στα εσωτερικά ζητήματα δημοκρατίας της χώρας μας. Καταρχάς θέλω να είναι 2-3 ερωτήματα. Το ένα, τι είναι αυτό που σας κάνει σήμερα να παραχωρήσετε αυτή τη συνέντευξη τύπου και να καλέσετε το λαό της Πελοποννήσου να ψηφίσει ναι
Δηλαδή, τι σας φοβίζει το όχι, τι θεωρείτε δηλαδή ότι υποκρύπτει το όχι, υποκρύπτει αυτό που λένε πολλοί την έξοδο από το ευρώ και την επιστροφή στην δραχμή, αυτή η κυκλοφορία δεν το θεωρείτε οι κρυφές σκέψεις της κυβέρνησης και δεν ξέρω και εγώ ποιον άλλον συμβούλων πιθανόν της κυβέρνησης. Ένα αυτό, τι είναι αυτό που σας κάνει λοιπόν να καλέσετε σήμερα το πελοποννησιακό λαό, τι φοβάστε, αν η Πελοπόννησος πει όχι, τι θα θεωρήσετε, θα το θεωρήσετε ίσως και μια δική σας ήττα για παράδειγμα. Και το άλλο που θέλω να ρωτήσω είναι, είπατε ότι η Πελοπόννησος, ανεξάρτητα ίσως από το αποτέλεσμα, έχει τη δική της ευρωπαϊκή προοπτική και το δικό της ευρωπαϊκό μέλλον. Μπορείτε να μας το κάνετε λίγο πιο συγκεκριμένο, τι εννοείτε ακριβώς? Πρώτα θα ήθελα να πω το εξής. Είμαι ένα πολιτικό πρόσωπο στην κεντρική πολιτική σκηνή του τόπου μας για πολλές δεκαετίες και δεν έχω κρυφτεί σε κρίσιμα θέματα δημόσια να λέω την θέση μου και να παίρνω τις πρωτοβουλίες. Από την άλλη πλευρά, η Περιφερειακή Αρχή είναι μια αρχή ευθύνης και το έχει αποδείξει εμπράκτος. Δεν κρύβεται και δεν περιμένει τις εξελίξεις των πολιτικών πραγμάτων, αλλά παρεμβαίνει εξ αρχής, θέτοντας υπόψη των πολιτών, στους οποίους αναγνωρίζει το μόνο φυσικό δικαίωμα της δημοκρατικής λειτουργίας και της προστασίας της δημοκρατίας, τις απόψεις της. Αυτό κάνουμε και τώρα. Λέμε ξεκάθαρα τις σκέψεις μας και τις απόψεις μας, γιατί εμείς έτσι έχουμε μάθει να εμπιστευόμαστε τους πολίτες και έτσι επικοινωνούμε με τους πολίτες. Γιατί δεν έχουμε δεύτερες και τρίτες σκέψεις. Και το ξέρουν πάρα πολύ καλά οι πολίτες. Ασφαλώς και το πρόβλημα εδώ είναι υπαρκτό. Η δική μας η παρέμβαση σήμερα έχει να κάνει ξεκάθαρα με τον ορισμό του κοινού εθνικού διακυβεύματος. Αυτό που όρισα ως εθνικά κόκκινη γραμμή. Και αυτό θα το υπερασπιστούμε όσο οφείλουμε να κάνουμε απέναντι στην προσπάθεια τόσων γενιών αυτού του τόπου, αλλά κυρίως όμως με το μάτι μας στραμμένο στις επόμενες γενιές. Γιατί αυτή είναι η οφειλή μας. Και θα ήθελα να πω ξεκάθαρα, δεν ξέρω εάν μπορεί να υπάρξει δεύτερη και τρίτη σκέψη με την απομάκρυνση της χώρας από την Ευρωζώνη. Αλλά θέλω να διαμηνήσω προς όλες τις κατευθύνσεις ότι ανεξάρτητα το πώς βλέπουν τις εξελίξεις, αυτός ο τόπος, αυτοί οι πολίτες σε καμία περίπτωση δεν θα αφήσουν να χαθεί αυτό που πέτυχαν με πολλούς αγώνες, με πολλές θυσίες και που το θεωρούμε ως το μεγαλύτερο πολιτικό επίτευγμα των τελευταίων 40 χρόνων. Και να απαντήσω και στο ερώτημα. Κοιτάξτε, οι σχέσεις μου με τους πολίτες και οι σχέσεις της Περιφερειακής Αρχής με τους πολίτες δεν είναι επιτιδευμένοι σε μια λογική ωφέλους. Έχουμε μια ξεκάθαρη εμπιστοσύνη απέναντι στους πολίτες. Γι' αυτό και επικοινωνούμε δημόσια μαζί τους, λέγοντας ότι εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι η προστασία του δημόσιου συμφέροντος, είναι η προστασία της χώρας, είναι η προστασία του κοινού ωφέλους μας. Γι' αυτό και δεν το προσμετράμε στη λογική της νίκης ή της ήττας. Θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο που έχει ενδιαφέρον όμως. Στις εκλογές που πέρασαν τον Ιανουάριο, η Νέα Δημοκρατία έκανε μια προεκλογική εκστρατεία με
προβάλλοντας το φόβο. Εσύ με αυτό το φόβο. Έφτασε μέχρι του σημείου να πει ο τότε Πρωθυπουργός ότι αν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ θα πάρει τις εικόνες από τα σπίτια του κόσμου. Βεβαίως βγήκε, αλλά αντί να πάρει τις εικόνες, έφερε τα λείψανα της Αγίας Βαρβάρας με τη μέσα αρχικού κράτους. Ερωτώ, μήπως αυτό που είπατε κι εσείς τώρα είναι ένα κομμάτι ότι εντάσσεται στην πολιτική του φόβου, της καλλιέργειας του φόβου στους πολίτες? Εγώ δεν θέλω να πάνε να ψηφίσουν οι πολίτες μας με φόβο. Γιατί λέτε ότι η επόμενη μέρα πρέπει να μας φοβίζει? Δεν μας φοβίζει το γεγονός ότι δεν μπορούμε να πληρώσουμε τα ψώνια που χρειαζόμαστε ή τον γιατρό που χρειαζόμαστε για να πάει ένας άλλος στην χώρα μας? Επειδή δεν μου κάνει καλή εντύπωση και δεν μου έκανε ποτέ καλή εντύπωση η αναφορά θρησκευτικών πεποιθήσεων ή πραγμάτων που επηρεάζουν τη συνείδηση των ανθρώπων που πιστεύουν σε αυτά τα πράγματα, θεωρώ εντελώς άστοχο αυτό το επιχείρημα. Για το φόβο. Εκείνο είναι το κρίσιμο πολιτικό μέγεθος. Ασφαλώς και νομίζω ότι αν το είχατε ακούσει δημόσια αυτό που είχα πει, ότι οι πολιτικοί που επενδύουν στο φόβο δέχονται τα αποτελέσματα του φόβου ως προσωπική τους υπόθεση.